πειράζετε. Δεν θα σας πειράζε. Από πού είστε? Είμαστε το περιοδικό Πράξεις. Μαρξιστικό περιοδικό. Okay. Είμαι μέλος της Διεθνούς Επιτροπής για την Απελευθέρωση των Κουβανών, των Πέντε Ηρώων. Και εγώ πρόσθεσα και κάτι ακόμα. Γιγάντων ηρώων, δεν είναι μόνο ηρώες, είναι γίγαντες. 16 χρόνια στη φυλακή, χωρίς να έχουμε κάνει τίποτα στην ουσία. Δεν έχουμε κάνει τίποτα. Όσο και αν ψάξαμε, δεν βρήκε κανένας τίποτα. Ήταν η κουβάνικη μάφια του Μαϊάμι, η οποία είναι το 5% και ίσως και πιο λίγο εκεί, η οποία χρηματοδότησε τους δικαστές εκεί και τους κλείσανε μέσα για πάρα πολλά χρόνια. Πριν από 3 εβδομάδες απελευθερωθήκαν, ήταν 2 μεγάλες νίκες του κουβάνικου λαού και της κουβάνικης επανάστασης. Μεγάλες νίκες να παραδεχτεί ο πρόεδρος της Ηνωμένων Πολιτειών ότι τελικά ήταν πολύ μεγάλο λάθος αυτό που κάναμε. Γιατί κάνουμε, καλά. Συγγνώμη, εδώ έχουμε μια αυτή αναπρόσωπη. Και έτσι εκεί την ημέρα το γιορτάσαμε πάρα πολύ στην Αβάνα. Γιατί οι Κουβάνοι δεν ξέρανε αυτού του είδους τις γιορτές με τα αυτοκίνητα, με τις σημαίες. Ήταν και ο Ρενέ, ένας από τους φυλακισμένους, ο Φερνάντες, εκεί. Οι άλλοι μόλις είχαν φτάσει δεν συμμετείχαν σε αυτήν. Κινηθήκαμε 4-5 αυτοκίνητα, στο τέλος γινήκαμε 200 αυτοκίνητα. Χιλιάδες λαού στο δρόμο. Αυτά τα είχαμε μάθει εδώ από την Ελλάδα, τα οποία τα πήγα εκεί. Ήταν συγκλονιστικές στιγμές. Εγώ πήγα στην Ουάσιγκτον αρκετές φορές μπροστά από το Λευκό Οίκο και διαμαρτυρηθήκαμε εκεί μπροστά στον Ομπάμα με το Obama Give Me 5, που σημαίνει Ομπάμα δώσε μου τους 5, και όλα αυτά βέβαια τα βαπόρια που εκπροσωπώ εκεί εγώ, γιατί έχω εταιρεία ναυτιλιακή, γράψανε όλα τα βαπόρια, όχι εκείνες τις μέρες, πολλά χρόνια πριν, Libertad para los cinco ceros ya, που σημαίνει ελευθερία για τους 5 Κουβανούς τώρα. Και αυτά όλα προφανώς να επηρεάσαν. Εγώ, για να σας πω την αλήθεια, το τελευταίο ταξίδι που έκανα στην Αμερική, που ήταν φέτος αυτή τη χρονιά και είχαμε συγκέντρωση εκεί, κάτι έβλεπα. Μας επιτρέψανε να κάνουμε πορεία στον κεντρικό δρόμο της Ουάσιγκτον και να φτάσουμε στο Υπουργείο Δικαιοσύνης και να διαμαρτυρηθούμε. Αυτό δεν μας το επιτρέπανε στα προηγούμενα χρόνια. Για πόσο κόσμο μιλάμε, επιτρέπετε? Είχαμε πάνω 500 άτομα. Πάνω 500 άτομα, δεν ήταν μόνο εγώ την Ελλάδα, ήταν και από όλα τα μέρη του κόσμου. Ακόμα ήταν και γερουσιαστές από τη Λατινική Αμερική, βουλευτές. Ήταν και βουλευτές εκεί. Έγινε μια πολύ δυνατή συγκέντρωση. Και η αστυνομία πολύ φιλική. Πάρα πολύ φιλική. Με μας και με τον κόσμο όλων. Έτσι λοιπόν κάτι έβλεπα ότι θα γίνει. Και ήρθε αυτό να γίνει, δεν θυμάμαι την ημερομηνία ακριβώς, με συγχωρείτε πάρα πολύ. Γιατί εκείνες τις μέρες είμαστε σε έξαρση κυριολεκτικά. Γιατί την ίδια ώρα που μίλησε ο Ομπάμα, μίλησε και ο Ραούλ Κάστρο, πρόεδρος της Κούβα. Και είπε ότι έχουμε τους 5 εδώ πέρα. Εκείνο που θέλουμε είναι η φιλία των λαών, να ανοίξουν οι πόρτες, να γίνουμε φίλοι. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι θα ανακατευτούμε στις Αμερικές στα πολιτικά δεδομένα, ούτε και η Αμερική. Ο σοσιαλισμός και η επανάσταση, είπε τη λέξη σίγε, που σημαίνει συνεχίζεται. Οι 5 συνελήφθησαν στο Μαϊάμι με την κατηγορία της κατασκοπίας. Γεια σας κύριε Πρέσβη. Ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας εδώ. Εντάξει, είσαστε πρέσβη στην Κούβα. Τάκη. Γεια χαρά, Τάκη. Θα σας κάνω άλλη μια ερώτηση για το αλληλέγγυο κίνημα στον υπόλοιπο κόσμο για τους 5 Κουβανούς. Ήταν θετικό. Πάρα πολλά κράτη, πέρα από τη Λατινική Αμερική και τις χώρες της Άλμπα, ήταν και από χώρες από τον Καναδά, από την Αμερική. Είχαμε πάρα πολλούς Αμερικανούς. Όχι Αμερικανούς Κουβανούς, Αμερικανοί.
από την Ευρώπη, την Ιταλία, από την Ελλάδα ο πολιτικός κόσμος δεν ήρθε. Κανένας, ούτε από το... Δεν θα πω, κανένας περιλαμβάνει όλους μέσα, για να μην ότι έχουμε και μέρες έτσι. Οι πέντε συνελήφθησαν στο Μαϊάμι, κατά τη γνώμη σας, για ποιον λόγο, για ποια βαθύτερη αιτία. Θα σας το πω αυτό. Ο Φιντέλ Κάστρο, τότε είχαν συμβεί πάρα πολλά στην Κούβα, γεγονότα μέσα στην Κούβα με ανατινάξεις σε ξενοδοχεία, σκοτωθήκανε πάρα πολλοί τουρίστες με ένα κυρίαρχο σκοπό να σταματήσουν τον τουρισμό προς την Κούβα και διάφορα τέτοια άλλα περιστατικά. Έτσι λοιπόν αποφάσισε η Κούβα να στείλει στην Αμερική αυτούς τους ανθρώπους, αντιτρομοκράτες ήταν οι άνθρωποι. Αντιτρομοκράτες, πολύ μεγάλη σημασία, όχι κατάσκοποι, αντιτρομοκράτες. Για να μπορέσουν να μάθουν ή να σταματήσουν, γιατί έχουν έναν τρομοκράτη, τον Ποσάδα Καρίγε, ο οποίος κυκλοφοράει ελεύθερο σήμερα, υπεύθυνος για την ανατίναξη του αεροπλάνου που στήξε 72 ζωές και νεολαία, και πήγαν εκεί να μπορούν, πώς μπορούν να το σταματήσουν. Πώς συνελήφθησαν τώρα. Από τον Κλίντον. Ο Κλίντον έδωσε, γιατί είπε ο Φιντέλ Κάστρο, ότι ξεκινάνε και από εδώ οι τρομοκράτοι, από μέσα από τη χώρα σας, και πρέπει να την πολεμήσετε. Ο Κλίντον δεν ήθελε αυτά να λέει, δεν νομίζω. Λέει, ναι, εμείς ήδη προσπαθούμε να το σταματήσουμε. Και είπε, αυτόματα ο Κλίντον πήγε και τους συνέλαβε μέσω FBI. Όχι ο Κλίντον, έδωσε εντολή στην FBI και τους πιάσανε αυτούς και τους δικάσανε στο Μαϊάμι. Στο Μαϊάμι τους δικάσανε, που εκεί ελέγχονται όλα από τους Κουβανούς πλούσιους. Υπάρχει κόσμος εκεί με πάρα πολλά χρήματα, αυτοί που φύγανε από την Κούβα και γίνανε πάλι πλούσιοι εκεί πέρα. Και έτσι δικαστήκανε με ποινές εξοντωτικές που δεν έχουν ιστορικό. Ο Χεράρντο δικάστηκε 2 ζωές συν 15 χρόνια. 2 ζωές συν 15 χρόνια. Δεν υπάρχει, δεν ήταν ισόβια. Του λέει, θα πας απάνω, θα πεθάνεις, θα ξαναγυρίσεις και θα σε ξαναπάς και θα σε ξαναδικάσουν. Δηλαδή πράγματα που δεν έχει. Τα εξετάσανε δικηγόροι αυτά, τις ποινές. Δικηγόροι, διεθνείς δικηγόροι του Καναδά και άλλων κρατών. Δεν υπάρχει προηγούμενο στην ιστορία. Δεν υπάρχουν τέτοιες ποινές, λέει. Για να σας δώσω την έκταση του μίσους. Ένα πολιτικό καπρίτσιο ήταν, που δεν μπορούσαν να χτυπήσουν το Φιντέλ, τον ίδιο, γιατί εκεί ήταν η επικέντρωση όλη του μίσου και χτυπήσαν αυτούς τους ανθρώπους. Όμως τους έχουμε στην Κούβα τώρα, τους απολαμβάνουμε, τους χαιρόμαστε, είναι μαζί μας. Αυτό είναι. Να ρωτήσω κάτι, οι συνθήκες κράτησες. Τι είπατε? Οι συνθήκες κράτησες. Φρικτές. Άμα δείτε τις φυλακές, υπάρχει και ομοίωμα των φυλακών των 17 μηνών στο Μαϊάμι. Βάλανε οι κουβάνικοι το public health, δηλαδή το Υπουργείο Υγείας, βάλανε έναν φοιτητή που σπουδάζει ιατρική από άλλο κράτος, από την Αμερική συγκεκριμένα, να κάτσει 5 λεφτά μέσα σε αυτή τη φυλακή. Δεν το άντεξε, λέει, βγάλτε με έξω. Αυτοί κάτσανε 17 μήνες και στην Αμερική λένε, σε αυτή τη φυλακή μόνο ένα μήνα τους κρατάνε, παραπάνω απαγορεύεται. Και αυτούς κρατήσανε 17 μήνες αυτές τις φρικτές φυλακές. Μετά που τους διώξανε, τους πήγαν σε φυλακές υψίστης ασφαλείας. Υψίστης ασφαλείας. Δηλαδή, τι να σας πω, δηλαδή, ας πούμε. Καταλαβαίνω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Παρακαλώ. Ένα τελευταίο, το όνομά σας καθαρά. Μπάμπης Βορέας λέγουμε. Βορέας Μπάμπης. Είμαι μέμπρο του Κομιτέ Ιντερνασιονάλ Παρα Λιμπερτάντ Λος Τσίγκος, γιγάντε έρω. Και τη λέξη την έβαλα εγώ, ας πούμε, γιατί κάναμε μια ομιλία και λέω, ο ήρωας δεν είναι ήρωας, είναι γίγας, μια ελληνική παλάβρα, λέω, μια ελληνική λέξη, γίγαντας, είναι αυτός, δεν είναι μόνο ο ήρωας, είναι και γίγαντας. Και να κάτσεις μέσα, έτσι, χωρίς να έχεις κάνει τίποτα τόσους μήνες, καταλαβαίνετε ότι δεν είναι εύκολο, έτσι, αλλά γυρίσανε και τους έχουμε και τους ευχαριστιόμαστε. Σας ευχαριστώ πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλά.